Μεσολόγγι. Τόπος ιερός, τόπος ηρωικός, τόπος δοξασμένος. Η έξοδος του Μεσολογγίου, ένα εθνικό γεγονός που παίρνει οικουμενική ιστορική αξία και που θα δοξάζεται εις τους αιώνες των αιώνων. Ένας από τους μπροστάριδες, ο Λόρδος Βύρον, που πέθανε εδώ το 1824. Η έξοδος του Μεσολογγίου, ένας αγώνας για την ελευθερία των ανθρώπων. Το Μεσολόγγι σήμερα είναι μια σύγχρονη πόλη με σήμα κατά τεθέν το «Κάθε ελεύθερος άνθρωπος είναι δημότης του Μεσολογγίου». Τα κανόνια σε κάθε γωνιά του Μεσολογγίου είναι σημάδια εκείνης της ηρωικής εποχής που ο αγώνας για ελευθερία γινόταν πράξη, πράξη υπεράνθρωπη και θυσία μοναδική. Τα τείχη και τα κανόνια, σύμβολα δυναμισμού, έδειχναν τη δίψα για πραγματική ελευθερία και την κάλυψη της ανθρώπινης αυτοθυσίας. Κάθε κανόνι και ένας τρόμος για τον αντίπαλο, κάθε κανόνι και μια δυναμική ένδειξη πως η ελευθερία καταχτιέται με ορμή και θυσίες. Τώρα όλα αυτά τα κανόνια αναπαύονται ήσυχα ανάμεσα στα φυλλώματα των δέντρων. Πέρα όμως από τα κανόνια υπάρχουν και οι άνθρωποι, οι άξιοι πολεμιστές της εξόδου και κάθε άλλη κίνηση που αποσκοπά στην ελεύθερη συνείδηση των ανθρώπων. Ο στρατηγός Κίτσιος. Ο στρατηγός Μήτρος Δελιγεώργης, φρούραρχος Μεσολογγίου. Κωνσταντίνος Τρικούπης έπεσε κατά την έξοδο. Σπύρος Ραζής. Κωνσταντίνος Γουρήρας. Φώτος Μπόμπορξ έπεσε και αυτός κατά την έξοδο. Γουστάβος Αδόλφος Σας, εκ Φιλανδίας. Μνημείο για τους Γερμανούς που έδωσαν τη ζωή τους στο ηρωικό Μεσολόγγι. Πλατεία γεμάτη αγάλματα και μνήμες. Πλατεία για να αναπνέουν οι σημερινοί άνθρωποι τον αέρα της ελευθερίας. Το άγαλμα του Γεωργίου Καραϊσκάκη 1782-1827.
ούτε κι οτεύει η ψυχή μου. Ταξιδεύεις αθόρυβα στους δρόμους, το μυστικό το ξαβούλε της καρδιάς μου. Νότης Μπότσαρης, 1756-1841, πολέμαρχος της Σουλιώτικης Συμπολιτείας. Σταυρώσεις μνήμην των Πεσόντων και των ηρώων του Μεσολογγίου και το άγαλμα του Λόρδου Βύρων σε όλη του τη μεγαλοπρέπεια σε περίοπτη θέση. Οι ξένοι πεσόντες τιμώνται ιδιαίτερα στο Μεσολόγγι. Θανάσης Ραζικότσικας έπεσε και αυτός κατά την έξοδο του Μεσολογγίου σαν γενικός αρχηγός των Μεσολογγιτών. Ταχυδρόμε των ελπίδων μου και των στεναγμών μου. Ταχυδρόμε τολμάς, ούτε κι οτεύει η ψυχή μου. Ταξιδεύεις αθόρυβα στους δρόμους, το μυστικό το ξαβούλε της καρδιάς μου. Και πάλι το άγαλμα του Βύρωνα, ακίμητος φρουρός του Μεσολογγίου. Εδώ βλέπουμε το παλιό τρενάκι που αναγράφεται το όνομα Τρικούπης. Το παλιό δημαρχείο, το καινούριο δημαρχείο και οι σύγχρονοι Μεσολογγίτες που απολαμβάνουν στους γραφικούς δρόμους τον περίπατό τους και κάποιες χαρακτηριστικές γωνιές με μεσολογγίτικο χρώμα.
Στο Μεσολόγγι οι άνθρωποι είναι ήρεμοι και δημιουργικοί. Μέσα στις τόσες ομορφιές τους έχουν και τις γραφικές εκκλησιές τους, που κάθε Κυριακή κάνουν απαραίτητα τον εκκλησιασμό τους. Πολλές, αμέτρητες εκκλησιές πλημμυρίζουν τις ανθρώπινες ψυχές με θρησκευτικό δέος. Οι εκκλησίες αυτές είναι από απλές μέχρι μεγαλοπρεπείς. Υπάρχουν και εκκλησίες που η γραφικότητά τους ξεπερνά κατά πολύ το μέτριο. Στο Μεσολόγγι υπάρχουν και καλέσθητα μαγαζιά που εξυπηρετούν τους Μεσολογγίτες και τους ξένους. Οι καρέκλες των μαγαζιών τις πρωινές ώρες είναι άδειες, τις απογευματινές και τις βραδινές γεμίζουν. Σε πολλά τέτοια κέντρα που οι πελάτες απολαμβάνουν καφέδες και δέσματα δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα από τα κέντρα των μεγαλοπόλεων. Προχωρώντας βλέπουμε μια χάλκινη τριήρη σε ένα πάρκο. Οι παραλίες με φόντο τη λιμνοθάλασσα είναι μία ποίηση. Και πώς να μην ήτανε, αφού η θάλασσα ξέρει πάντα να θέλγει με τη δική της ποιητική διάθεση.
παραγκόσπιτα στη λιμνοθάλασσα είναι πολλά. Επίσης βλέπουμε και ψάθινα μπαράκια που δίνουν τη δική τους μαγεία στη λιμνοθάλασσα. Η λιμνοθάλασσα με τα υβάρια και τις βαρκούλες είναι η καρδιά του Μεσολογγίου. Οι άνθρωποι εδώ εκμεταλλεύονται τα ψάρια που εξακολουθούν να υπάρχουν πολλά και παίρνουν ανάσα από την ανάσα της. Πολλοί καλλιτέχνες εμπνεύστηκαν από τα νερά της λιμνοθάλασσας. Μεταξύ αυτών ήταν ο Δροσίνης και ο Παναγιωτόπουλος. Ο τελευταίος μάλιστα έγραψε για αυτήν τη λιμνοθάλασσα «Εδώ, σε αυτήν τη γωνιά, γεννιέται ο ποιητής». Αυτήν τη λιμνοθάλασσα τη χάρηκε ο πολιτικός Σπυρίδων Τρικούπης, καθώς και ο ποιητής Μιλτιάδης Μαλακάσας που γεννήθηκαν εδώ. Αυτή τη λιμνοθάλασσα ύμνησε και ο Λόρδος Βύρων. Τέλος, αυτήν τη λιμνοθάλασσα θέλανε να κατακτήσουν ο Κιουταχής και ο Ιμπραήμ Πασάς. Λιμνοθάλασσα και Μεσολόγγι είναι έννοιες με μία πνοή. Σε αυτή τη θάλασσα η γραφικότητα παίρνει τη ρομαντική της διάσταση. Ξαναγυρίζοντας την πόλη και πάλι ο χώρος των αγαλμάτων μας εντυπωσιάζει. Ηγούμενος της θάλασσας, του κέντρου της ηρωικής φρουράς, κατά τη νύχτα της εξόδου, διέσχισε τα στήφη των οχυρωμένων πολιορκητών. Ο στρατηγός Νικόλας Τουρνάρης από τον Ασπροπόταμο εφωνεύτη τη νύχτα της εξόδου του Μεσολογγίου, διασχίζουν τα τουρκικά στρατεύματα την 10η Απριλίου 1826. Εδώ βλέπουμε μνημείο των Ολυμπιακών Αγώνων το 1896-1996. Τα έργα τέχνης στις πλατείες και τα πάρκα του Μεσολογγίου δεν έχουν σταματημό.
και πάλι τα αγάλματα. Ιωάννης Παπαστράτος και Χαρίκλια Παπαστράτου. Ξανά ο Λόρδος Βύρων, γιατί ο Λόρδος Βύρων σημαίνει Μεσολόγγι. Ο Πέτρος Ντόβας, όπλαρχηγός, έπεσε κατά την έξοδο την 10η Απριλίου 1826. Οι πολεμιστές, η λιμνοθάλασσα, ο Λόρδος Βύρων, ιδού το ξακουστό Μεσολόγγι.